Αυτή η υψηλής ποιότητας συσκευή Rabbit Vibe USB Silicone είναι εδώ για να μεταμορφώσει τη ζωή σας. Είναι κατασκευασμένη από εξαιρετική υποαλλεργική σιλικόνη, διαθέτει 10 λειτουργίες δόνησης, παρέχοντας μία εμπειρία απόλαυσης. Η λειτουργία δόνησης διεγείρει το σημείο G και την κλειτορίδα, προσφέροντας μία μοναδική εμπειρία ευχάριστου συναισθήματος. Η ισχυρή και αθόρυβη λειτουργία του εξασφαλίζει μία συνεχή και ισχυρή δόνηση, ενώ η επαναφόρτιση μέσω USB κάνει τη χρήση της εύκολη και βολική, είναι επίσης ανθεκτική στο νερό, καθιστώντας την άνετη και ασφαλή. Το συνολικό μήκος της συσκευής είναι 19 εκατοστά, ιδανικό για ευχάριστη χρήση. Αν ψάχνετε μία νέα εμπειρία, τότε αυτή η συσκευή είναι το καλύτερο που ψάχνετε. Μην χάσετε την ευκαιρία να τη δοκιμάσετε σήμερα και να ζήσετε τις πιο αξέχαστες στιγμές σας. Γρήγορη αχέμηθη αποστολή. Ζητήστε το δικό σας τώρα.